κάτοικοι είναι από πίσω, μένουν κάτοικοι. Ναι, βέβαια. Όπως μένουν από εδώ, μένουν και από εκεί. Οι οποίοι βγαίνουν, λέει, ελεύθερα το στήριο. Ναι, γιατί από εδώ δεν ούτε του ζητάνε, λέει, ταυτότητα. Τίποτα. Η δική μας δεν ζητάει ταυτότητα. Τίποτα, λέει. Πάνε και αφήνουν λεφτά, λέει. Το βασικό τρόπο που θέλουν, λέει, οι δικοί μας. Γιατί εδώ είναι ρημιά, δεν έχει τίποτα. Ούτε διασκέδαση, ούτε τα πάντα που υπάρχουν έξω. Ναι, βέβαια, έπρεπε να κρατήσουν και κάποιους εκεί την κλείδωση. Όχι από τη στιγμή που μας ενετόπισε ο Ερυθρός Σταυρός και μας κατεγράψαν. Ναι. Άσχετα αν δεν περνούσαμε καλά από συνθήκες, δεν μπορούσαν να... Μπορούν να μας τυπούσαν, να μας βαρούσαν, να μας ταλαιπωρούσαν, αλλά δεν μπορούσαν να μας σκοτώσουν. Γίνανε και λάθη τώρα. Εντάξει, εσύ ήσουν τυχερός γιατί είχες αυτή την τύχη. Δεν ήμουν τυχερός, ήμουν ευλογημένος. Είχα ευλογία. Ακριβώς. Εχθές έλεγε ο γέρος αυτός που ήταν στρατηγός ήταν τότε, που έγινε η φασαρία εκεί στο μνημείο, ότι του πεθερού μου λέει του ήταν να έρθει και δεν ήρθε. Είναι δυνατόν. Εδώ ακριβώς είμαστε στο σημείο που βρεθήκαμε. Ανταλλαγή. Ναι. Εδώ ήρθαν τα λεωφορεία το ένα δίπλα στο άλλο και ξεκίνησαν. Και εκεί τώρα που φτάνουν τα παιδιά, στη ραμπίτσα που έχει, στα σύνορα ακριβώς της αυλής του ξενοδοχειακού συγκροτήματος, ήταν το κιόσκι με την ελληνική σημαία, εδώ, στο δεντράκι αυτό. Εχμαλό τους σκοτώσανε οι Κύπροι ή οι Ελλαδίτες, Τούρκους. Πού να το ξέρω εγώ. Όχι, επειδή αυτοί σκοτώσανε από ό,τι ακούω. Αυτά εδώ απέναντι που βλέπεις, ήταν από πριν τουρκικός μαχαλάς. Εντάξει, όλο από εδώ πίσω από τα κάστρα και μετά είναι τουρκικός μαχαλάς από παλιά. Ναι. Υπήρχαν όμως αψημαχίες, έτσι, με τους Έλληνες, με τους Κύπριους. Λοιπόν, και εδώ είναι ακριβώς το δέντρο. Τα γράφω αυτά στο βίντεο τώρα, γι' αυτό μιλάω. Όταν ξεκίνησε το αυτοκίνητο πλέον στην ελληνική επικράτεια και φάνηκε η ευθεία στο βάθος με ελληνικές σημαίες, γιόρτηξα πάνω στο μπαρμπρίζ, το έσπασα και βγήκα έξω. Βγήκε και ο καημένος ο Ερυθροσταυρίτης που ήταν υπεύθυνος και είχε χρεωθεί για την ανταλλαγή ένας Ελβετός, καλή του ώρα, Θεός χωρός την εκτεσάνει τώρα, και ερχόταν από πίσω και με παρακαλούσε. Έλα μέσα, please, come back, you are free, don't worry, everything will be okay. Και έφυγα με τα πόδια και κάπου εκεί στο roundabout πια ξαναεπιβιβάστηκα ελεύθερος. Τις 99 μέρες είχαν περάσει πολλά από το μυαλό του, έτσι. Home of Cooperation. Ο οίκος της συνεργασίας.